Η Ζωντανή Βιβλιοθήκη σας προσκαλεί στο Bus Cooperativa, σε μια βιωματική δράση ενάντια στο ρατσισμό, τις διακρίσεις, τα στερεότυπα, τις προκαταλήψεις και τον κοινωνικό αποκλεισμό. Η Ζωντανή Βιβλιοθήκη δεν διαθέτει χάρτινα βιβλία, αλλά ανθρώπους με διάθεση να μοιραστούν τη δική τους προσωπική εμπειρία με τους αναγνώστες τους, με στόχο να καταπολεμήσουν τις κοινωνικές διακρίσεις, να σπάσουν τα στερεότυπα και να ενισχύσουν την προώθηση ενός πολιτισμού πολυμορφίας. Την Κυριακή 17 Ιουλίου από τις 6 το απόγευμα ως τις 11 το βράδυ διοργανώνεται μια ακόμα ζωντανή βιβλιοθήκη στο κέντρο της Αθήνας, στον εδώ και χρόνια δραστήριο πολυχώρο Bus Cooperativa, στο νέο αίθριο χώρο του επί της οδού Κολοκοτρώνη στο νούμερο 5759. Ο χώρος είναι προσβάσιμος για άτομα με αναπηρία, ενώ θα υπάρχει και κατάλογος βιβλίων σε μπράιλ και μεγαλογράμματη γραμματοσυρά. Ελάτε να διαβάσετε εκείνες τις ιστορίες που σας προκαλούν, σας δυσκολεύουν, σας συντριγκάρουν. Ελάτε εκεί που οι ιστορίες ζωντανεύουν.